Άμα το δέσουμε κάπου και μείνει εκεί, θα μπορούσαμε να ανέβουμε και να κατέβουμε. Ρε, γλιστράει ο βράχος πολύ, δεν έχει πατήματα. Ρε Νίκο, άμα αν έχεις το δίκιο είσαι έτσι. Ναι, ρε, αυτό μπορείς να το κάνεις. Μαρία πρώτη είπες εσύ, Είναι 30 μέτρα, είναι το ξέρω τι κρατάει. Στηρίζω πιο πολύ στα άτομα παρά στο δέντρο που είναι σάπιο, να ξέρεις. Δηλαδή ρε παιδιά, πρέπει να ακολουθήσουμε άλλη τακτική για να κατέβουμε κάτω. Και μετά, μόλις φτάσεις σε ένα σημείο, σε τραβάνε και οι άλλοι. Δες το καλά. Να το δέσεις καλά σφιχτά. Βάλω φρεντάκι. Δεν επιχειρήσετε σπίτι. Και μπαίνει πρώτος στο σπίτι. Μην κατεβάζει, μην φύγεις έτσι. Παιδιά θα φύγει. Χρήστο, έλα το γαμώτο. Αιτίας θανάτου. Εγώ ας πούμε δεν είμαι σίγουρος για αυτό που κάνεις. Αν ήταν εκεί δεμένο θα ήμουν. Εγώ λέω άμα δεν έχεις εξοπλισμό να μην κατέβουμε, αλλά τέλος πάντων. Εμένα με φοβίζει το ότι δεν κρατείται στα χέρια του. Θα τον τραβάμε εμείς όπως να είναι, όταν θα πέσει το βάρος του. Δεν θα μπορεί να πάρει τον κόλλο του. Παιδιά, μην φοβάστε, το σκηνή να με σκιστεί. Θα προτιμούσα να κρατούσουν από τα χέρια μόνο σου και να πήγαιναν τα πόδια σου σιγά σιγά κάτω. Θα το βρούμε. Θα το βρούμε όταν πέσω. Θα πας ξυλά, άμα πάρεις τίποτα μέσα. Το πιο πολύ Ναι, κράξιμο θα το εσύ ακούσεις από μένα. Πραγματικά θα ακούσεις πολύ. Το δωμάρι μου. Αφήστε λίγο να κατέβω. Λίγο ακόμα. Φτάνεις. Ναι ρε παιδιά, λίγο ακόμα. Στοπ, έφτασα. Αφήστε λίγο ακόμα, αφήστε να πέσω. Πλάκα κάνεις. Έφτασα. Πάνε τη βόλτα σου, σαν τα σκυλάκια τώρα. Πώς φαίνεται εκεί μέσα? Εδώ. Είναι μεγάλη, από Και εκεί εσύ πέρα συνεχίζει. Ναι, σίγουρα συνεχίζει. Έρχομαι. Δελίνα, το έχεις. Ωραία, κι άλλο. Αφήστε κι άλλο. Κι άλλο. Πάμε, κι άλλο. Ωραία, κι άλλο. Αφήστε 10 λεπτά ακόμα. Λίγο ακόμη. Ναι, 10 λεπτά. Αντίθεση κάνει ο βράχος. Ωραία. Εμείς απλά αφήνουμε. Πάτσεις κάτω! Πάτησε. Πάτσε. Μπράβο. Έλα, λίγο. Όπα. Έλα. Θα κοπεί έτσι. Έρχεται. Άιντε. Μπράβο, Κατερινάκη, μπράβο. Στοπ. Τώρα έχουμε και αυτό. Εντάξει, το βγήκε. Το έχεις, το έχεις. Πού το έβαλες, στον ποπό. Ανεβαίνει, κράτα, κρατήστε ακόμα. Στο παράδειγμα. Βγήκα, παιδιά, εντάξει. Και εδώ είναι όλα τα παιδιά που βοήθησαν στο ανέβασμα, μπράβο! Και εγώ για ψυχολογική υποστήριξη. Πάρα πολύ ωραία ήταν.